Ομορφιές μου. Μουρλοκομεία. Τι είναι, αγάπη? Τι είναι? Μπράβο τα κορίτσια μου, μπράβο. Τι είναι? Αγάπης μου. Το νου της μόνο στο παιχνίδι, Αυτή η μικρή τα κάνει όλα. Εντοπίσαμε γατούλα, Άστη γιάτα εσύ. Εντοπίσαμε γατούλα, Άστη γιάτα. Πάμε. Μπράβο τα κορίτσια μου, μπράβο. Μπράβο. Ναι. Ζουζούνες μου. Στη μηχανή.